Πολύ καλό. Γεια σας μάγκες, πρώτο vlog Geeks the Greeks. Είμαι στην Άξο, κάνω διακοπές και σήμερα θα είναι μια ωραία μέρα. Ναι, θα πάω παραλία και θα πάω παραλία. Ωραία. Εδώ βλέπουμε μπάλες. Μπάλες, πολλές μπάλες. Εδώ ένα βούκινο από τη θάλασσα που έχω βγάλει, το οποίο έχω βάψει με σπρέι και έχω γράψει πάνω PAOK. Εδώ πέρα που βλέπετε παιδες, η βάρκα το πρώτο μέρος της έχει φουσκώσει εδώ όλο το γύρω-γύρω, τώρα μένει το μέσα. Έτοιμη η βάρκα, τη φουσκώσαμε. Να δούμε πώς θα τη βάλουμε στο αμάξι. Και πάμε να φάμε τώρα και τα λέμε στην παραλία. Και τώρα το νησιάμε.
Εδώ βλέπετε το γαλατάκι. Οπ, νουνού, family. Έχουμε εδώ και την ουκρέμα που δεν τρώω. Είναι και ασπρόμαυρη. Καλή φάση. Πού είναι Λεωνίδα? Να το να. Παπάκι είναι πολύ, τι θα κάνω. Τον πατήσαμε. Μπουνταλά! Για κουμί! Οπ, τι έχουμε εδώ? Οπ! Πόσες είναι ρε? Ωραία, πού στη κέικ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πρέπει να είναι 6. Την πρώτη θα τη φάω αλμυρή. Τότε πάμε να βγάλουμε. Οπ. Πέφτω αυτά εδώ. Οπα. Ας φτιάξουμε εδώ την κρέπα μας. Το σαλαμάκι μας. Να το όπα. Αυτό είναι το κασέρι. Οπ. Και μη διαλύεσαι. Μη διαλύεσαι. Οπ. Τέλος από αυτό. Και το σαλαμάκι. Και είμαστε κομπλέ. Ένα, 2. Κλείνουμε. Λαστιχάκι. Τυλίγουμε την κρέπα. Και πάει κατευθείαν. Ωραία, που είσαι ακόμα και αυτή. Κοιτάξτε εδώ ρε. Να μην πω σαν τι είναι τώρα. Πάμε για το τρίποντο. Για άνοιξε λίγο το... Πάμε. Λοιπόν, θα κοιτάω από την κάμερα τώρα του κινητού και θα το βάλω. 1, 2, 3. Πω και τα δύο μπήκανε. Άντε γεια ρε φίλε. Ποιος είμαι ρε παιδιά, ποιος είμαι? Ρε πάρτε με ρε στο NBA ρε. Πολύ καλό.